Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σημερινό μάθημα είναι το μάθημα που σας έδειξα αριστερά και δεξιά, ξεχωριστό το μάθημα. Το απόψινό μάθημα είναι τα δύο χέρια να ενώσουμε. Ένωση χεριών που ξεκινούσε από λα δίεση. Λα δίεση. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Σι ήθεση, λα δίεση. Ξεκινάμε από λα δίεση. Ή σι ήθεση. Μπορείτε να το πείτε λα δίεση, σι ήθεση. Πάμε λοιπόν να σας δείξω το ένωση χεριών. Σιρίλ Χαρίνα Κισνέρ, έσοβα με τάσα, σκσούμα, λα δίεση. Τσακερταβόρ. Λα δίεση. Ή σι μπεμόλ. Ξεκινάμε από εδώ. Με το μαύρο πλήκτρα. Το μαύρο σι. I think save κλάδεσκεν σι, σιπτάξι. Εμείς մենք save κλάδεσκից, save-ից. Սիրելի այնեքստեր, հետևեք իմ ձեռներին, մի մոռացեք, ովքեր որ չեք գրվել մեր կանալում, գրվեք մեր կանալում, արեք subscribe եւ հետևեք մեր դասերին, ամեն շաբաթ անում ենք թազա վիդեո։ Դե հետևացեք այս դասին, որպեսզի կարողանաք անեք աչքիսին։ Գնացինք։ Ցույց եմ տալի նորից από την αρχή. Αριστερά, δεξιά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μην ξεχάσετε, γραφτείτε το κανάλι μας, κάντε subscribe. Ήταν το προηγούμενο μάθημα που σας έδειξα άσκηση δεξιά και αριστερά. Σήμερα θα δείξω ένωση χεριών, αλλά πάλι θα δείξω από την αρχή για να μπορέσετε να κατανοήσετε περί τι πρόκειται. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Τελειώνει στο λα δίεση, σι μαύρο πλήκτρα δηλαδή, στο λα δίεση. Δείχνω αργά, τσουτσαματով ենք սկսում, լա դիեսի λέγεται. Սերիայիննակիցներ ցուցամատով ենք սկսում, լա դիեսի. Սև կլադышկից ենք սկսում. Κυρίες και κύριοι, ξεκινάμε από λα δίεση. Σι μαύρο πλήκτρα. Ξεκινάμε από το σι